Γεια σας φίλες και φίλοι. Θα προσπαθήσω να πάρω άλλη μια συνέντευξη στον Παύλο Χριστιανό, να μας λες κάποιες πνευματικές οπορίες που έχω και εγώ, αλλά και κάτι άλλοι φίλοι και χριστιανοί στα σχόλια ή που μας παίρνουν τηλέφωνο και ρωτάνε στα πνευματικά ζητήματα. Υποθέτω ότι θα είναι εδώ. Πού είναι? Εδώ υποτίθεται πρέπει να είναι. Μπορεί να μας κρατήσει καμιά τηλάβα. Τι γίνεται εδώ πέρα? Έλα ρε παπά! Yeah. Με το έμαξες. Υποτίθεται θα ήσουν στο δωμάτιό σου. Ή θα μας πάρουμε συνέντευξη. Ναι. Πάλι. Ναι, έχουμε κάποιες απορίες. Δηλαδή μετά από κάτι χιλιάδες συνεντεύξεις και δεν ξέρω πόσα εκατομμύρια λόγους που έχω βγάλει στα κανάλια και στα βίντεο, δεν λυθήκαν οι απορίες? Όχι. Ναι. Υποτίθεται θα υπήρχαν παπάδες να συζητήσουν για αυτά τα θέματα, αλλά βρίσκεται τα συζητάμε και τώρα βρήκαμε εσένα, καλώς είσαι. Μάλιστα. Μάλιστα. Καλώς. Ας κάνουμε μια προσευχή πρώτα. Γιατί πρέπει ανθρώποι να προσευχόμαστε πριν μιλήσουμε. Ας πούμε μια προσευχή που... Ξέρεις, περισσότεροι άνθρωποι νομίζουν ότι είναι η σωτηρία της ψυχής, ότι είναι μια συνταγή για κουβαρλάκια. Διαβάζουν μια έτοιμη προσευχή. Συγκεκριμένα λόγια, αλλά λόγια που τις περισσότερες φορές ίσως δεν τους εκφράζουν κιόλας. Οπότε το θέμα είναι, όταν προσευχόμαστε, να ζητάμε από τον Θεό αυτό που πραγματικά αισθανόμαστε ή θέλουμε, ή αν έχουμε κάποια έτοιμη προσευχή, να μας εκφράζει, δεν μπορούμε να λέμε προσευχή με τα λόγια μας, μόνο με το στόμα μας. Πρέπει να το λέμε με την καρδιά μας, να την εννοούμε. Οπότε, ας πούμε, την προσευχή που λέγαμε στην κοινότητά μας, τη θυμάσαι? Ναι. Είναι από ένα περιοδικό κάποτε χριστιανικό, πριν πολλά χρόνια. Και την ανάφερε ως μία προσευχή, κάποιος δηλαδή είχε γράψει μία προσευχή. Και την είδαμε και όντως μας έκφραζε. Οπότε, ας πούμε αυτή η προσευχή που λέγαμε στην κοινότητά μας. Τα λες και εσύ? Καλύτερα να τη λες εσύ. Κύριε, αναζήτησες, ερεύνησες και ύστερα διάλεξες τα ασθενή του κόσμου και τα μωρά και του ξεφθενημένου. Προτίμησες τους ταπεινούς, τους αδύναμους, τους άσημους, εκείνους που δεν έχουν ούτε περγαμηνές ούτε εξουσία ούτε νούμερα. Τα ασθενή του κόσμου. Αυτά είναι η πρώτη σου επιλογή. Αυτά οι ασθενείς σου συνεργάτες στο επιτελείο σου. Κύριε, προστάτευσε τους απεκτούς σου τα ασθενή που σε αγάπησαν να τα κοιτάχτηκαν ολόψερα στο τηλικό σου στάδιο. Ευλόγησε τα ασθενή που τα μικρά και άτομα κάτω από τη σημαία σου ψήλωσαν και γάρουσαν και έγιναν μαχητές ατρόμων και πρωτοπόροι. Ευλόγησε τα ασθενή που πορεύονται μπροστά με το δόκιμα του θανάτου και το βάλαν κοινά την αλλάξη του κόσμου. Δεν έχουν γνώσει, ξεχωριστές ικανότητες, ταλέντα. Έχουν μόνο μια καρδιά που χρειάζεται τη φωτιά της αγάπης σου. Αυτοί σου προσφέρουν και εσύ τα λείποντα να πληρείς. Κύριε, ευλόγησε και δυνάμωσε. Στήριξε και ενίσχυσε τα ασθενή του κόσμου, ώστε να αποκαλύπτεται περίπτερα δική σου συνέργεια, ώστε να κατοσχήνονται τα νομιζόμενα ισχυρά. Αμήν. Αμήν.
Αυτή ήταν μια προσευχή που μας έκφρασε. Ακόμα μας εκφράζει. Ναι, για τα ασθενή του κόσμου. Ένας άνθρωπος, άμα θέλει να τη βρει αυτή την προσευχή, Μπορούμε να τη γράψουμε στην περιγραφή του βίντεο. Να τη γράψουμε στην περιγραφή του βίντεο. Να κάτσουμε πάλι. Γιατί γέρασε και εγώ σιγά σιγά. Εγώ και τις κάμερες μου κάθε τρεις και λίγο μπουκάρουν στη ζωή μου και στο δωμάτιό μου. καινούργιο κουμποσκίνη. Άλλο κουμποσκίνη κρατάς. Ναι, αυτό τα φτιάχνει η κόρη μου. Εγώ είμαι η κόρη σου. Αυτά ξέρεις ο πατέρας θα μαθαίνει τελευταίος. Δεν μας καταφέρουν να τους κάνουν τεστ DNA για να δούνε. Μπορεί και να μην είσαι. Λοιπόν, αστείευομαι είναι. Δεν είμαι και τόσο καλός στα αστεία. Ναι, είναι ένα κουμποσκίνη. Πολύ ωραίο το έφτιαξες. Αλλά πρέπει να μάθουμε να το χρησιμοποιούμε από καρδιάς. Οι χριστιανοί. Όχι να λένε μόνο με το στόμα. Σαν παιδιά του Θεού πρέπει να μιλάμε στον πατέρα μας και να μιλάμε ειλικρινά. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα σημαντικό νόημα. Γιατί είμαστε ορθόδοξοι χριστιανοί, δεν είμαστε οτιδήποτε, μια οποιαδήποτε θρησκεία. Η Ορθοδοξία είναι εξ αποκαλύψεως. Μας δόθηκε η πίστη μας αυτόν ίδιο τον Θεό. Ήτανε μια, μου θύμισε τώρα τη συζήτηση. Κάθε φορά βλέπω το βίντεο για να θυμηθώ ή τις συνεντεύξεις για να θυμηθώ τι έχω πει. Γιατί άμα λες αυτά που σκέφτεσαι, δεν τα έχεις γραμμένα, δεν τα έχεις σημειωμένα, δεν έχεις κάποιον να σου τα υποβάλει. Λες απλά αυτά που ξέρεις και σκέφτεσαι. Οπότε μπορεί και να μην θυμάσαι και τι είπες, γιατί δεν έχει νόημα. Είπες τα πράγματα όπως τα πιστεύεις. Οπότε πολλές φορές κάθομαι, βλέπω τις συνεντεύξεις μου, βλέπω τα βίντεο για να δω κι εγώ τι είπα. Για να δω τι είπα. Και μου θύμισε τώρα έτσι όπως το φέρνει η κουβέντα, μια φίλη έτσι πατριώτισσα, γνωστή στο χώρο, που είχαμε μια συζήτηση για τα παιδιά που μας έχουν πάρει και της έλαβα ότι βρίσκομαι σε μια χώρα που δεν είναι ορθόδοξη χώρα, είναι κάποια άλλη χριστιανική ομολογία, έχουν κάποια άλλη χριστιανική ομολογία, αλλά μεταξύ τους έχουν αλληλεγγύη και στα ζητήματα των παιδιών και στα ζητήματα της νέας τάξης πραγμάτων, προσπαθούν όσο μπορούν να το παλέψουν. Και μου έλεγε ότι αν είναι να βοηθηθείς και να πάρεις πίσω τα παιδιά σου, μπορείς να αλλάξεις, να πας μαζί τους, να σε βοηθήσουν, γιατί είναι ζήτημα παιδιών σου. Εγώ σου λέει τα παιδιά μου, για τα παιδιά μου θα το έπαιζα και μουσουλμάνα και θα πήγαινα στην εικόνα της Παναγίας και θα έλεγα ότι Παναγία μου συγχώραμε. Εγώ της έλεγα όμως ότι θέλω εγώ να πάρω τα παιδιά μου ως Ορθόδοξος Χριστιανός.
δεν θέλω να τα πάρω ως κάποιος άλλος. Δεν μπορούσε να το καταλάβει, γιατί σου λέει ότι ως Ορθόδοξος Χριστιανός δεν πρόκειται να στα δώσουμε πίσω. Και προσπαθούσα να της εξηγήσω ότι αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή, αν κάποιος δεν είναι Ορθόδοξος Χριστιανός, δεν θα τους συμβούν αυτά που συνέβησαν σε μένα. Το ζήτημα αυτό που τους ενοχλεί είναι η Ορθοδοξία κατ' ουσίαν. Αν είναι κάποιος να αλλαξοπιστήσει έστω στα ψέματα, που εντάξει δεν είναι και ηλίθιοι, δεν είναι που δεν θα καταλάβουν ότι το έκανες ψέματα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, αν είναι κάποιος να αλλαξοπιστήσει έστω και ψέματα και να το παίξει μουσουλμάνος, ξέρω, ο προτεστάντης, καθολικός, οτιδήποτε άλλο, δεν θα έχει και θέμα, δεν θα έχει και τέτοιο διώκμα. Η Ορθοδοξία διώκεται. Οπότε, ποιο θα ήταν το νόημα σε κάτι τέτοιο? Ποιο ήταν το νόημα δηλαδή που έφυγα, που άφησα τη δουλειά μου, που άφησα το αμάξι μου, άφησα τη ζωή μου και πήρα τα βουνά και προσπαθούσα να μεγαλώσω τα παιδιά μου στα πλαίσια της Ορθοδοξίας. Ποιο ήταν το νόημα? Μετά να τα ξανάπαινα πίσω, όχι ως Ορθόδοξος, αλλά ως, ξέρω εγώ, Προτεστάντης, ως Καθολικός. Ως φυλάξει, δεν πρόκειται να αλλάξω πίστευο, αλλά ήταν μια υποθετική, ας το πούμε, συζήτηση. Οπότε τώρα το θυμήθηκα αυτό, ότι ενοχλεί η Ορθοδοξία και ενοχλεί κυρίως, όσο και αν φαίνεται παράδοξο αυτό, ενοχλεί στην Ελλάδα. Οι παπάδες δεν πρέπει να κάνουν κάτι. Συγγνώμη, έχουν εξουσία στην Ελλάδα. Αυτή η εξουσία που έχουν μπορεί να κάνουν πολλά για όλο αυτό. Άντε πάλι. Γιατί μα δεν είναι έτσι. Είναι πολλές οικογένειες χριστιανών οι οποίοι χρειάζονται στήριξη. Δεν μόνο δικιά μας. Είναι πολλές οικογένειες οι οποίες ουσιαστικά διώκονται χωρίς να το ξέρουν. Γιατί υποτίθεται, ο Κύριος, ο Χριστός ήρθε σε αυτόν τον κόσμο για να μας δείξει το δρόμο. Έτσι δεν είναι? Ναι. Τι μας έδειξε ο Κύριος? Άσε τι λένε οι διάφοροι εξηγητάδες. Γιατί εξηγητάδες υπάρχουν πολλών ειδών. Αλλά εάν ο πατέρας σου είπε κάτι ή σου αποκάλυψε κάτι και αυτό το κάτι που σου είπε ή σου αποκάλυψε εγώ χρειάζεται να έρθω να σου το εξηγήσω, τότε τι σου είπε ή τι σου αποκάλυψε? Δεν σου είπε και δεν σου αποκάλυψε. Το θέμα είναι το εξής, ότι όλοι πιάνουν το παράδειγμα του Χριστού από εκεί που τους αρέσει, από εκεί που τους βολεύει και από εκεί που τους συμφέρει. Δεν το πιάνουν ολικά. Δηλαδή, ας πούμε, ο Χριστός πρώτα δούλεψε και μετά κήρυξε. Εγώ δεν το έχω ακούσει αυτό να το επικαλείται παπάς, ότι και μάλιστα δούλευε ξυλουργός στην εργασία του πατέρα του. Τότε δεν υπήρχε πριονοκορδέλα, δεν υπήρχαν τα λησοπρίωνα, ήταν σκληρή δουλειά η ξυλουργική. Εγώ δεν έχω ακούσει κανένας παπάς να το λέει. Οι οποίοι είναι και, οι περισσότεροι είναι και τροφαντοί και δεν ξέρω. Εκτός από κάποιες εξαιρέσεις, αν εργάζονται και τόσο σκληρά για τα χρήματα που παίρνουν, ιδίως οι μητροπολίτες. Αλλά πες περιπτώσει το παράδειγμα του Χριστού αυτό είναι. Ότι πρώτα εργαζόμαστε και μετά μιλάμε. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Ένα άλλο παράδειγμα που μας έδωσε ο Χριστός, ποιο είναι? Δεν τα είχε καθόλου καλά με τον κλήρο της εποχής του. Με την εξουσία του κλήρου. Δεν είναι πασιφανές.
Είναι πανσυμφανές. Μάλιστα τους τρεις μοναδικούς ανθρώπους που πένεσε μέσα στο Ευαγγέλιο δεν ήταν κληρικοί. Δεν ήταν καν, μπορεί να μην ξέρω αν πένεσε και τους Αποστόλους. Ήταν στρατιωτικοί. Οι τρεις περιπτώσεις που πένεσε άνθρωπο ο Κύριος, η πίστη σου σέσω και τα λοιπά, σέσωσε και τα λοιπά, ήταν στρατιωτικοί και στις τρεις φορές. Αν θυμάμαι καλά. Ελπίζω να μην κάνω κάποιο λάθος. Πάντως κληρικό, φαρισαίο ή σαδουκαίο ή γραμματής, δεν θυμάμαι να πένεσε πουθενά μέσα στη Γραφή. Μάλιστα τους έσουρε αρκετά. Το πρόβλημα ήταν το ίδιο με σήμερα. Η εξουσία. Γιατί ένα ισχυρότερο ναρκωτικό από το χρήμα και από τα πάθη είναι η εξουσία. Η εξουσία είναι πολύ ισχυρό ναρκωτικό. Έτσι. Οπότε σήμερα έχουμε μικρό πρόβλημα και με την εξουσία. Ναι, αλλά εν τέλει γιατί καταλήγουν να θέλουν την εξουσία οι παπάδες, βέβαια. Κληρικοί, όχι παπάδες, ίσως πολλά ξεκινάνε από την αίσθηση του ότι στην αρχή ξεκινάς θέλοντας να καθοδηγήσεις τον άλλον. Όταν δεν τα καταφέρνεις ενδεχομένως να σκεφτείς ότι δεν είναι κακό να τον ελέγξεις, και εν τέλει καταλήγεις και τον εξουσιάζεις. Για καλό. Κάπως έτσι είναι, δεν είναι πολύ πλοκό το θέμα. Δεν κατάλαβα. Τι δεν κατάλαβα. Συγγνώμη. Ο άλλος γίνεται κληρικός γιατί θέλει να γίνει κληρικός. Πώς καταλήγει και θέλει εξουσία. Για ποιους κληρικούς μιλάς, για τους κληρικούς? Για τους κληρικούς, για τους γνωστούς και τους κληρικούς. Συγγνώμη, υποτίθεται κληρικοί τώρα. Ναι. Ναι, τέλος πάντων. Κοίταξε να δεις. Ας το δούμε λίγο το θέμα για να το καταλάβεις στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι από, νομίζω ενδεχομένως η μοναδική δυτική χώρα, δεν ξέρω αν έχει κι άλλη, από τις λίγες χώρες πάντως, τις δυτικές χώρες, που έχει στο σύνταγμα της θρησκεία. Και μάλιστα δεν έχει απλά στο σύνταγμά της, δεν είναι δηλαδή κάπου σε κάποιο άρθρο, και δεν το έχουμε απλά μέσα στο σύνταγμα, είναι στο 3 άρθρο, στο 3ο άρθρο, είναι και από τα συντάγματα που είναι προαναθεώρησης, πρώτης αναθεωρήσεις και από το 1800 κάτι τα συντάγματα, και άρα αφού είναι στα πρώτα άρθρα είναι και δομικός, δηλαδή θεμέλιος λίθος του συντάγματος. Αυτό τι σημαίνει? Το ότι είναι θρησκεία στο σύνταγμα. Για κάποιους μπορεί να μην σημαίνει τίποτα. Για κάποιους μπορεί να σημαίνουν τα πάντα. Αντικειμενικά όμως, πρώτα πρέπει να καταλάβουμε τι είναι σύνταγμα. Γιατί περισσότεροι άνθρωποι μιλάνε για το σύνταγμα, λες και είναι ένα σύννεφο που κατεβάζει νόμους, κατεβάζει δικαιώματα, κατεβάζει υποχρεώσεις, βρέχει εξουσία, βρέχει εκλογές, ψήφους. Δεν πάει έτσι. Βασικά σύνταγμα είναι
η συμφωνία που έχουμε κάνει όλοι μας. Έχουμε καθίσει όλοι μας σε ένα έθνος, σε ένα κράτος, σε ένα τραπέζι και έχουμε κάνει μια συμφωνία. Το πώς θα έχουμε την κοινωνία μας, το έθνος μας, το κράτος μας, τις αρχές που πρέπει να το διέπουν. Και έχουμε συμφωνήσει όλοι. Αυτό είναι σήμερα. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει το εξής. Ότι έχουμε καθίσει και έχουμε συμφωνήσει ο βοσκός, η νοικοκυρά, ο εφοπλιστής, ο παπάς, ο δάσκαλος, όλοι. Έχουμε καθίσει και έχουμε κάνει μια καλή συμφωνία. Που έχουμε συμφωνήσει, γιατί έχουμε συμφωνήσει όλοι πάνω σε αυτή. Άρα είναι καλή η συμφωνία. Αν όμως έχεις συμφωνήσει με έναν άνθρωπο σε κάτι, έχετε κάνει μια συμφωνία και την έχετε υπογράψει και εκ των υστέρων χρειάζεται να έρθει κάποιος άλλος, συνταγματολόγος ας πούμε, να σου εξηγήσει αυτό για το οποίο συμφώνησες, άρα έχεις εξαπατηθεί, έτσι δεν είναι? Δεν μπορεί να συμφωνήσουμε και να υπογράψουμε κάπου μια συμφωνία και μετά να έρθει κάποιος να μου εξηγήσει αυτό που υπόγραψε και συμφώνησα. Άρα εξαπατήθηκα. Ναι, αλλά αυτό που εξαπατηθήκαμε στο ότι έχεις το σύνταγμα θρήσκευμα. Θα σου πω. Η εξήγηση στο άρθρο 3 ότι όσον αφορά τη θρησκεία έχει εξηγηθεί ότι η Εκκλησία εννοεί τον κλήρο και αυτό έχει γίνει πραξικοπηματικά, αλλά και με την απαλυφή του θρησκεύματος από τις ταυτότητες. Η συμφωνία το λέει ρητά και κατηγορηματικά ότι κεφαλή της Εκκλησίας είναι ο Χριστός. Το λέει μέσα στο Σύνταγμα. Έτσι. Δεν λέει ότι κεφαλή της Εκκλησίας είναι ο Αρχιεπίσκοπος. Δεν λέει ότι είναι ο Πατριάρχης. Έχουμε καθίσει και έχουμε υπογράψει ότι οι Έλληνες ως επικρατούσα θρησκεία έχουμε την Ορθοδοξία, της οποίας κεφαλή της είναι ο Χριστός. Και το υπογράψαμε. Ωραία. Αυτό σου δίνει μία δύναμη και μία εξουσία. Σε ποιον? Σε ποιον? Στον κάθε χριστιανό Ορθόδοξο. Στον κάθε χριστιανό Ορθόδοξο που είναι πολίτης της Ελλάδος, του δίνει μια δύναμη και μια εξουσία αυτό. Γιατί ήταν κατοχυρωμένο συνταγματικά. Και τι εννοώ συνταγματικά? Εννοώ ότι αφού Εκκλησία είμαστε όλοι πιστοί, όποιος αποδεικνύεται ότι είναι χριστιανός Ορθόδοξος και άρα κομμάτι της Εκκλησίας, εκπροσωπείται στο 3 του Συντάγματος. Αυτό για αυτούς ήταν πρόβλημα. Και γιατί ήταν πρόβλημα? Για να μπορούν να περάσουν αυτά που περάσανε και να μην μπορείς να πεις ότι είναι αντισυνταγματική. Και το κάνουν με την απαλυφή του θρησκεύματος αυτές τις ταυτότητες. Γιατί απαλείψανε το θρήσκευμα αυτές τις ταυτότητες και μέσω πλής σαφώς περάσαν την εξουσία αυτή του 3 του Συντάγματος στον κλήρο. Οπότε το Σύνταγμα από εκεί και πέρα, και το λέω αυτό και για αυτούς οι οποίοι λένε κάτι χαριτωμένα ότι είναι αντισυνταγματική νόμη, ότι δεν τηρεί. Ναι, αυτό το Σύνταγμα που έχεις
δεν σε εκπροσωπεί. Γιατί δεν πιστοποιείται πουθενά ότι είσαι χριστιανός ορθόδοξος. Απαλείψανε το θρήσκευμα αυτής της ταυτότητες και σου είπανε ότι η Εκκλησία είναι ο κλήρος. Συγγνώμη, δηλαδή το Σύνταγμα απευθύνεται ουσιαστικά μόνο στο κλειό. Ναι, κατ' ουσίαν, ναι, από την απαλήφη του θρησκεύματος αυτής της ταυτότητες, αυτό το Σύνταγμα αφορά μόνο το κλήρο. Συγγνώμη, δηλαδή κάποιος, δηλαδή, θα το παίξω δηλαδή από νέας της υπόθεσης, μπορεί να σκοτώσω και να πω εφόσον δεν είμαι χριστιανός, όχι εγώ, ένας κάποιος, οπότε δεν αφορά εμένα το Σύνταγμα, δεν απευθύνεται σε μένα. Κοίταξε, το ζήτημα είναι ότι αν θυμάσαι, που δεν θα θυμάσαι, θα σου μικρή, ο Χριστόδουλος τότε είχε μαζέψει 3 εκατομμύρια υπογραφές εναντίον των ταυτοτήτων, εναντίον της απαλήφης του θρησκεύματος και τις έβαλε στο σιρτάρι. Κανείς δεν ξέρει γιατί τις έβαλε στο σιρτάρι. Γιατί τις έβαλε στο σιρτάρι. 3 εκατομμύρια υπογραφές δεν ήταν και μικρό ποσοστό του ελληνικού λαού. Τις έβαλε στο σιρτάρι γιατί προφανώς έγινε μια συμφωνία κάτω από το τραπέζι, την οποία την είδαμε μετέπειτα, ότι ξέρεις κάτι, όσους έχεις και ελέγχεις και είναι πιστοί σου, εκπροσωπούνται μια χαρά ως μέλη της Εκκλησίας και άρα ως Ορθόδοξοι και άρα μια χαρά εκπροσωπούνται από το Σύνταγμα. Εδώ όμως εμφανίστηκε μετά και το πρόβλημα της πολιτικοποίησης των κληρικών. Ναι, δεν συμμετέχουν σε κόμματα, ναι, δεν παίρνουν πολιτικές θέσεις, ναι, δεν κάνουν πολιτική, αλλά άλλο κάνουν. Όλο στηρίζουν την εκάστοτε κυβέρνηση, όλο για να αλλάξουμε μια κυβέρνηση πρέπει να αλλάξουμε και τον Αρχιεπίσκοπο, όλο οι παπάδες θα σου πούνε, μα ξέρεις κάτι, ναι, αυτό που γίνεται είναι παράνομο με τους νόμους της Εκκλησίας, αλλά τι να κάνουμε που ο νόμος της πολιτείας λέει έτσι, πρέπει να υπακούμε στους νόμους της πολιτείας. Και γίνει μόδα τώρα τελευταία αυτό, έτσι. Δηλαδή... Μα όχι, ο παπάς μπαμπάμος πρέπει να υπακούει στο νόμο του Θεού, όχι στη πολιτεία. Συγγνώμη. Ναι, θα σου πει το χαριτωμένο ότι ο Χριστός είπε να υπακούμε και στους νόμους της πολιτείας. Έτσι. Και εκεί θα τελειώσει η συζήτηση. Μα πάνω απ' όλα όμως είναι ο νόμος του Θεού. Λοιπόν, ουσιαστικά λοιπόν, αυτό που έγινε όσον αφορά τουλάχιστον το κομμάτι των χριστιανών ορθόδοξων στην Ελλάδα, είναι ότι με αυτήν την ερμηνεία την μετέπειτα, ότι όταν λέμε εκκλησία εννοούμε το κλήρο, και με τη μη τεκμηρίωση πλέον, γιατί αφού απαλήφθηκε αυτές τις ταυτότητες η δυνατότητα να γράψεις χριστιανός ορθόδοξος, άρα δεν τεκμηριώνεται και ποιος είναι μέλος αυτής της εκκλησίας. Ποιος είναι μέλος της εκκλησίας αυτής που λέει το 3 του συντάγματος. Λέει κατά πλειοψηφία, επικρατούσα λέει θρησκεία. Ποια σταυρό και κούρευτο. Επικρατούσα θρησκεία. Δηλαδή το ιατρείο πήρε την εξουσία από τους χριστιανούς ορθοδόξους. Είναι αυτό δεν είπαμε. Για να τους προστατεύσει φυσικά. Από τι? Από τι? Από τα πάθη τους, τέκνο μου. Από τις αμαρτίες τους. Αυτό το κακό τους αυτό. Ωραία, άκουσε να Μα όλοι οι άνθρωποι έχουν αμαρτίες. Άκουσε να δεις. Δηλαδή, τι άμα μου πάει το ότι είμαι χριστιανός ορθόδοξος και έχω μια εξουσία σε αυτή τη χώρα. Δηλαδή, τι, πάω να έχω αμαρτίες.
Κοίταξε. Αυτό που λέω είναι ότι πέραν από ιστερίες και αιμονές που έχουμε πολλές σαν λαός, δεν έχουμε περάσει βέβαια και λίγα και έχουμε πολλά επιθυμία. Το καλύτερο που θα είχαμε να κάνουμε, έστω και στο παραπέντε, μην είμαστε και στο και πέντε κιόλας, δεν ξέρω, αλλά έστω και αν πούμε ότι είμαστε στο παραπέντε ακόμα, να παραμερίσουμε λίγο συμβουλάτορες, διχασμούς, αιμονές, ιστορίες. Να κοιτάξουμε πώς μπορούμε σαν λαός λίγο να μονιάσουμε, να συνεννοηθούμε, να αναπτύξουμε μία αλληλεγγύη, γιατί πάμε προς αφανισμό. Και ως χριστιανοί, αλλά και αυτοί που δεν είναι, δηλαδή και οι αρχαιόθρησκοι, εν πάση περιπτώσει, πόσοι έχουν μείνει, ξέρω, στην Ελλάδα. Και ξέρω εγώ, οι άθεοι, δεν είναι, σαν λαός κινδυνεύουμε. Και αν τυχόν δεν καταλάβουμε ότι μας έχουν χωρίσει, μας έχουν, το καθένα μας τον έχει βάλει σε ένα τρυπάκι να νομίζει ότι είναι με την αλήθεια, με τη μοναδική αλήθεια, και ότι ουσιαστικά έχουμε 10 εκατομμύρια αλήθειες χωρισμένες μεταξύ τους, αλληλοφαγωμένες, αλληλοσκοτωμένες, δεν υπάρχει περίπτωση να επιβιώσουμε. Επιγράφει Δία και βασίλευε. Ναι, αλλά εντάξει, σε άλλες εποχές μπορεί να ήταν και χαριτωμένο αυτό. Μπορεί να ήταν και χαριτωμένο όταν πήγαμε και κάναμε φίλιο στην Τρία για τα μάτια της ωραίας Ελένης. Οκ, είχε και ένα, πώς να το πούμε ρε παιδί μου, ήταν και λίγο ερωτισμό η φάση. Okay. Αλλά εδώ τώρα κινδυνεύουμε να εξαλειφθούμε. Εδώ είναι θέμα. Δεν είναι δηλαδή ότι μας παίρνει τώρα να το παίζουμε, ξέρω εγώ, ο καθένας που είχε κάνει τη δικιά του ιστορία και τη δικιά του μοναδική αλήθεια σε παρελθόντες χρόνους στην Ελλάδα, ο καθένας είχε κάνει τη δικιά του θρησκεία. Εδώ τώρα πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε όλοι μαζί, πώς γίνεται να σώσουμε ό,τι σώσουμε, γιατί να συνεχίσουμε έτσι δεν μας βλέπω καλά. Σαν λαός, έτσι. Δεν είναι όταν όμως σου λέει ο άλλος, ξέρεις τι, εγώ δεν μπορώ να πάω εκεί γιατί αυτός κάνει αυτό και αυτό και αυτό. Ή ο άλλος λέει, εγώ θα πάω σε αυτό, μα αυτός κάνει εκείνο το άλλο και το παράλληλο. Οπότε δεν γίνεται όπως και να έχει να μονιάσουμε όλοι μαζί. Όταν ο ένας λέει αυτός είναι έτσι και ο άλλος λέει αυτός είναι αλλιώς. Ναι, γιατί σε έχουν βάλει στο τρυπάκι, πράγμα που δεν γίνεται σε άλλες ορθόδοξες χώρες. Θες να μην καταλαβαίνεις την έννοια αυτού που λέω ότι ο κληρικός είναι ιερουργός. Δεν είναι η λύση σε όλα σου τα προβλήματα. Σε έχουν βάλει στο τρυπάκι ότι θα πας, ας πούμε, στον Άγιο Παπούλη της γειτονιάς, της ενορίας, που είναι εκεί κάπου σε κάποιο βουνό και κάθεται οτιδήποτε, και θα σου λύσει όλα σου τα προβλήματα. Θα σου πει τη σοφή του κουβέντα, έτσι, γιατί το παιδί σου κάνει κοπάνες, γιατί σε απατάει ο άντρας σου, γιατί, ξέρω εγώ, δεν πάει καλά η δουλειά σου, γιατί, και θα σου λύσει όλα σου τα προβλήματα με ένα μαγικό ραβδάκι. Έτσι, σε έχουν αποτίσει με αυτή την νοοτροπία, οπότε έχεις μια ψυχολογική εξάρτηση. Μάθε να το ξεπερνάς. Εγώ, ας πούμε, σε μια χριστιανή γυναίκα, που το συζητούσαμε αυτό, λέει, εγώ ρωτάω τον Άγιο Παπούλη για το παιδί μου, τι να κάνω, γιατί έχει το... Μα ο Άγιος Παπούλης δεν έχει παιδιά, δεν ξέρει από παιδιά, είναι μοναχός. Τι λέει ο Άγιος Παπούλης, τι λες τώρα.
Μα, συγγνώμη, ο Άγιος Παπούλης δεν ζει στην κοινωνία, δεν ξέρει τι γίνεται. Μπορεί, εντάξει, μίλα και εσύ με το παιδί σου λιγάκι και μην ρώτα συνέχεια τον Άγιο Παπούλη για τα πάντα. Λοιπόν, απλά αυτό είναι νοοτροπία. Εντάξει, δεν λέω. Θα σου δώσει και ο πνευματικό σου μια συμβουλή, οτιδήποτε. Αλλά και πού είναι η πνευματική. Αυτό προσπαθώ να σου πω, ότι είναι μαλωμένοι μεταξύ τους και ο ένας λέει για τον άλλον, δηλαδή ίσως θα έπρεπε ο κόσμος, δεν ξέρω, έτσι το καταλαβαίνω, να μονιάσει ξεχωριστά από το τι θα κάνουν οι κληρικοί. Γιατί νιώθω ότι ο καθένας έχει πάρει ένα κομμάτι πιστούς και κάνει το δικό του παγκάρι. Και οι πιστοί μεταξύ τους λένε «Α, κοίτα, αυτός κάνει αυτό και αυτό και αυτό, δεν πάω σε αυτόν». Ή «Α, κοιτάξτε, ο τάδε κάνει εκείνο το άλλο το παράλληλο». Το οποίο το κάνουν και οι παπάδες μεταξύ τους. Ναι. Δηλαδή βγαίνει άλλος στο YouTube και λέει που ο τάδε παπάς έκανε εκείνο, εκείνο και εκείνο. Οπότε πώς θα μονιάσουν όλοι αυτοί. Όταν ο καθένας κοιτάζει τις αμαρτίες του άλλου. Ως χριστιανοί, τώρα βέβαια, ως χριστιανοί πρέπει να δούμε λίγο ότι η νέα τάξη πραγμάτων έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Να δούμε ότι κινδυνεύουμε και ως λαός και ως εκκλησία και στα πάντα. Και να κάνουμε αγάπη, να μην κρίνουμε, έτσι, να μην κρίνουμε τον αδελφό μας, κάνουμε αγάπη και να σταματήσουμε να βλέπουμε αυτά που μας χωρίζουν και να ψάξουμε να δούμε αυτά που μας ενώνουν, γιατί τα πράγματα είναι δύσκολα. Και δεν πρέπει να κρίνουμε, γιατί θα κρυθούμε, γιατί θα παραχωρήσει ο Θεός. Να πέσουμε στο ίδιο αμάρτημα για το οποίο κρίναμε τον άλλο. Αν κρίνω εγώ τον άλλο ότι είναι λέμαχος, θα παραχωρήσει ο Θεός να γίνω κι εγώ λέμαχος, για να κρυθώ κι εγώ με το ίδιο νόμισμα. Κατά πάσα πιθανότητα, όπως μπορώ να καταλάβω αυτό το μην κρίνετε, να μην κρυθείτε. Γιατί θα κρυθούμε, φαντάζομαι, δεν ξέρω βέβαια κιόλας, ο Θεός παίρνει την τελική απόφαση. Θα φαντάζομαι ότι θα κρυθούμε και με βάση αυτό που κρίναμε. Έτσι μου φαίνεται. Οπότε, αν τα κάνουμε λίγο αγάπη, λίγο έχουμε αγωνιστικό πνεύμα, λίγο δεν κρίνουμε και κοιτάξουμε και τον κίνδυνο που έρχεται, νομίζω ότι αν μη τι άλλο θα μπορέσουμε τουλάχιστον να αγωνιστούμε έτσι κάπως μονιασμένοι στα δύσκολα, γιατί δεν έχουν έρθει ακόμα τα δύσκολα, είναι αρχείο δίπλα. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Να σας χαιρετήσω κι εγώ και ευχαριστούμε τον κόσμο για τη βοήθειά του, που δίνει στην οικογένεια και τον χρόνο του. Όποιος θέλει να συνεχίσει να βοηθάει την οικογένεια στον αγώνα της, δεν μπορούμε να καρφιτσώσουμε ακόμα στο YouTube σχόλια, αλλά θα έχουμε στην περιγραφή του βίντεο το λογαριασμό. Καλή συνέχεια.